Καλώς ήρθατε. Welcome to Wonderful Apartments, ένα όμορφο διαμέρισμα στην Τραπετσόνα. Με δύο κρεβατοκάμαρες, πολύ ωραίες μεγάλες ξύλινες ντουλάπες, featuring 2 bedrooms, very generous wardrobes, a single bathroom, ένα μπάνιο, ωραία υποδοχής και τη δεύτερη κρεβατοκάμαρα, the second bedroom. Επίσης με πολύ μεγάλες ντουλάπες, μεγάλα ανοίγματα, well proportioned closets, big openings, η κουζίνα, η kitchen, very bright, πολύ φωτεινή. Ένας δεύτερος χώρος υποδοχής, καθημερινό σαλόνι, τραπεζαρία, σαλόνι, η επόμενη κρεβατοκάμαρα. Για περισσότερες πληροφορίες καλέστε μας στο 21 60 70 50 66. For more information you can reach us at 21 60 70 50 66. Ευχαριστώ πολύ.